Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο και σήμερα θα σας δείξω κάποια πράγματα που μπορεί να μην ξέρετε και πάμε στο πρώτο. Δεν το έχω πει. Το πρώτο είναι ότι άμα πάρετε ένα ζόμπι και ενώ είναι μέρα καίγεται, ενώ μου το βάλετε στο Soulsand δεν καίγεται. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα νερό στον αέρα και αυτό γίνεται πολύ εύκολο. Γίνεται αργότερα. Πάμε στο επόμενο. Με τα chips, άμα πάρετε χρώμα και μπορείτε να βάψετε εδώ. Λοιπόν, το επόμενο είναι ότι άμα κάνετε αυτό εδώ που έκανα κι εγώ, αυτό είναι jungle wood να ξέρετε. Λοιπόν, και βάλετε έτσι τα anvils, μπείτε εδώ μέσα και κοιτάτε το anvil, μετά περιμένετε μια δεύτερα και μετά περνάτε από μέσα. Λοιπόν, το επόμενο είναι ότι άμα έχετε μια πύλη nether και τη βάλετε TNT, τα τη διαλέτε. Πάμε στο επόμενο. Εδώ χρειαζόμαστε game modes. Όχι. Game modes. Okay. Είναι ότι άμα μπείτε σε ένα τρένο, έτσι όπως το έχω εγώ, και από κάτω έχει slabs, δεν μπορεί να χάσει life όταν περνάει σε blocks. Το έκανα λίγο fail, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, εδώ είναι ότι έχουμε δύο chest. Αυτό το chest δεν ανοίγει, ενώ αυτό που έχει με hole επάνω και το πρώτο τελευταίο είναι ότι να βάλετε εδώ πέρα 1, 2, 3, πάντα αυτό θα είναι έτσι. Όσες φορές να το κάνετε, 1, 2, 3, πάλι αυτό έτσι. 1, 2, 3, πάλι έτσι. Και σε όποια μεριά και να το κάνετε, 1, 2, βάλαμε που εδώ έπρεπε να το κάνω έτσι, 1, 3, και το τελευταίο, ότι το bow μπορεί να περάσει από εδώ μέσα από τα cobwebs να βγει εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε αυτά που έκανα. Κάντε μου subscribe και like για να υποστηρίξετε να κάνω και άλλα βίντεο. Γεια σας.